προσπαθήσουμε να φτιάξουμε slime. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι κόλλα, βρός σφυρίσματος και υγρό φακών επαφής. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Πρώτα ρίχνουμε την κόλλα. Ωραία, φτάνει. Μετά τον αυτό, σφυρίσματος, φτάνει. Και τέλος, το υγρό φακών επαφής. Το ανακατεύουμε λίγο. Νομίζω όμως ότι χρειάζεται λίγο ακόμα κόλλα. Ναι. Ρίχνουμε και λίγη ακόμα κόλλα. Ωραία. Ανακατεύουμε. Ρίχνουμε λίγο αφρό ακόμα. Και λίγο υγρό φακών επαφής ακόμα. Και ανακατεύουμε καλά. Και ανακατεύουμε πολύ καλά. Όπως βλέπουμε άρχισε να πλύζει. Άρα πιστεύω ότι είναι καλό. Να δούμε, παιδιά. Δεν είναι έτοιμο ακόμα. Λοιπόν, από ό,τι βλέπουμε είναι μια χαρά. Αρκετά καλό. Λοιπόν, εγώ προχωρώ για λίγο. Ωραία παιδιά, ξανάρθει. Όπως βλέπουμε το slime δεν πίζει, ακόμα και με το υγρό φακών επαφής. Τώρα θα το βάλουμε λίγη ώρα στην κατάψυξη. Θα σας πούμε μετά αν έγινε. Γεια σας παιδιά!